Έχεις συνδέσει και εσύ τις γιορτές των Χριστουγέννων με την πρόσληψη βάρους? Τα πράγματα είναι απλά. Σκέψου ότι είναι η δική σου επιλογή αν θα φας κάτι ή όχι. Εσύ ορίζεις τι και πόσο θα φας. Την επόμενη φορά που θα έχεις διαθέσιμο μπροστά σου κάποιο φαγητό ή κέρασμα, σκέψου αν όντως θες να το καταναλώσεις. Η απόφαση είναι δική σου. Κράτα τη διατροφική σου ρουτίνα και τις μέρες που ξέρεις ότι θα καταναλώσεις περισσότερο φαγητό. Έτσι θα μπορέσεις να διαχειριστείς καλύτερα τα επίπεδα της πείνας σου. Αν βρίσκεσαι μπροστά σε ένα μπουφέ και φοβάσαι ότι θα ξεφύγεις στην κατανάλωση φαγητού, ξεκίνησε με ένα πιάτο σούπα ή πρόσθεσε σαλάτα στο πιάτο σου, εκτός των υπόλοιπων γευμάτων που θα σου τραβήξουν το ενδιαφέρον. Φάε τα αγαπημένα σου χριστουγεννιάτικα εδέσματα. Ναι, δεν χρειάζεται να φτιάξεις την light εκδοχή τους, εκτός αν θες βέβαια. Όμως, αν έχεις σε κάποιο έδεσμα ιδιαίτερη αδυναμία, βάλε ένα όριο στην κατανάλωσή του και κατανάλωσέ το συνειδητά. Αν σου αρέσουν τα βίντεό μου, μην ξεχάσεις να πατήσεις την καρδούλα, να με κάνεις ένα follow για περισσότερα διατροφικά βίντεο.